Δεν φαίνεται καλά μέσα. Και βλέπουμε εδώ τους Racing. Ο Κόλι Μακρέι με το συνοδηγό του. Εδώ τα χαρτιά. Φτάσαμε στον τελικό μας προορισμό. Γεια σας. Πώς ήσατε? Πολύ καλά, οι καιρικές συνθήκες ήταν τέλειες. Βάλε χειρόφρονο. Ένα μικρό πρόβλημα είχαμε με το αυτόματο ψεκασμό. Ναι. Αλλά το καταπολεμήσαμε. Ωραία. Όλα εντάξει, εδώ βλέπετε τα μπαρόμετρα. Α, δεν παίζετε. Εδώ είναι η αποθήκη αυτόματου ψεκασμού και racing. Αυτόματο. Βλέπετε έχουν πάρει τρόφιμα μαζί με πρωτεΐνες και βιταμίνες αποκλειστικά για αγωνιστικούς οδηγούς και ο Σουμάχερ μόλι το τρώει. Μόλι το way. Εδώ πιασμένοι μετά από ανεπάλληλα τζιπ λευρικής επιτάχυσης πάνε στον καράζ των νικητών Και την πήρα τώρα, και την πήρα την άλλη. το οποίο το έχουν διαλέξει ποτέ. Έτσι. Ποια την πήρα, ποια την πήρα την άλλη, ποια την πήρα που είναι. Ρε μαλάκα το καθαρίσαμε. Το ψυγείο των νικητών, Spring. Πού είναι η πήρα η άλλη.